Καταρχήν χαιρετίζω τη σημερινή συγκέντρωση των φορέων του νομού Μεσσηνίας, επαγγελματιών, επιστημόνων, αυταπασχολούμενων στην προσπάθεια δημιουργίας ενός κοινού μετώπου στην αντιμετώπιση της νέας φορολογικής καταιγίδας που προβλέπεται από την κυβέρνηση. Το δε νομοσχέδιο θα έχετε ενημερωθεί, ήδη κατατέθηκε στη διαβούλευση χτες το βράδυ, 12 παρα 5 το βράδυ. Υπάρχει στη διαβούλευση. Ως γνωστόν, στον πυρήνα της επιχειρηματολογίας της κυβέρνησης για εισαγωγή του τεχμαρτού φορολογητέου εισοδήματος τους βρίσκεται ο συλλήβδην χαρακτηρισμός των ελευθέρων επαγγελματιών ως φοροφυγάδων και η προσπάθεια της ψευδόγιμης εξομοίωσης ελεύθερων επαγγελματιών και μισθωτών. Είναι όμως βάσιμη μια τέτοια προσέγγιση? Καταρχάς, το Συμβούλιο της Επικρατείας εν ολομελία έχει ήδη κρίνει με τις αποφάσεις που κήρυξαν αντισυνταγματικό το νόμο 4387 του 2016, ο γνωστός νόμος Κατρούγκαλου, ότι η παγωγή μισθωτών και ελευθέρων επαγγελματιών σε ενιαίους κανόνες ασφαλιστικών εισφορών είναι αντίθετη προς την αρχή της ισότητας, καθώς τελούν σε ουσιωδώς διαφορετικές συνθήκες. Υπάρχουν όμως ακόμα πολλοί λόγοι που καθιστούν επιβεβλημένη τη διαφορετική φορολογική μεταχείριση αυτοαπασχολουμένων και μισθωτών. Ειδικότερα, οι μισθωτοί φορολογούνται επί τη βάση των καθαρών αποδοχών τους, είτε μετά την αφαίρεση των νομίμων κρατήσεων. Αντιθέτως, το τεκμαρτό εισόδημα των ελευθέρων επαγγελματιών είναι το μεικτό εισόδημα συμπεριλαμβανομένων των αναλογών των ασφαλιστικών εισφορών. Οι μισθωτοί απολαύουν έκπτωσης φόρου που οδηγεί σε αφορολόγητες αποδοχές. Αντίθετα, οι ελεύθεροι επαγγελματίες φορολογούνται από το πρώτο ευρώ και μάλιστα πλέον θα φορολογούνταν εξαρτήτως εάν πράγματι το εισέπραξαν ή όχι. Στο τεκμαρτό φορολογητέο εισόδημα έχουν προσθεθεί τα δώρα και επιδόματα, 14 μισθοί. Αντιθέτως, οι δικηγόροι και οι υπόλοιποι επιστήμονες και οι ελεύθεροι επαγγελματίες δεν εργάζονται ούτε αμείβονται κατά το διάστημα της αναστολής της λειτουργίας των δικαστηρίων, ειδικά για τους δικηγόρους αυτό, περίοδοι Χριστουγέννων, Πάσχα και δικαστικών διακοπών. Δεν λαμβάνουν επίσης αμοιβή για υπερορίες, Σάββατα, Κυριακές, αργίες, ρεπό και ούτω καθεξής που έχουν οι μισθωτοί. Και δεν παίρνουν ποτέ και δώρα. Δεν παίρνουν ποτέ και δώρα. Το σημαντικότερο. Όλοι οι επαγγελματίες. Στους μισθωτούς αναγνωρίζεται νόμιμη δυνατότητα μερικής απασχόλησης με υποβολή δήλωση στο εργάνι, η οποία μειώνει το φορολογητέο εισόδημά τους. Αντίθετα, οι δικηγόροι και οι λοιποί ελεύθεροι επαγγελματίες, ακόμα και όταν υποαπασχολούνται, υπόκεινται στο κυβερνητικό τεκμήριο εισοδήματος πλήρους απασχόλησης. Η τοξική αλλά και ταξική αυτή στόχευση σε βάρος των μικρών και μεσαίων εισοδημάτων που αποτελούν τώρα κοκαλιά της εθνικής οικονομίας γίνεται ακόμα εμφανέστερη αν αναλογιστούμε τη δυσμενή μεταχείριση των αυταπασχολουμένων έναντι των εταιριών. Παρότι η μεγάλη πλειοψηφία των εταιριών στην Ελλάδα είναι ζημιογόνες, υπαγόμενες μάλιστα σε ευνοϊκότερους φορολογικούς συντελεστές έναντι των ατομικών επιχειρήσεων, ουδής όμως κυβερνητικός παράγων προβληματίστηκε για το πώς οι εταιρείες αυτές επιβιώνουν. Αντιθέτως, μόνο οι αυταπασχολούμενοι καλούνται, άκοντες, να εμφανίζουν κερδοφορία και δι σε αιτήσια βάση. Η φορολόγηση βάσει τεκμαρτού εισοδήματος, για εισόδημα δηλαδή που δεν υπάρχει, είναι άδικη και οδηγεί σε επιδείνωση και όχι επίλυση των προβλημάτων. Η επίκληση ότι τα τεκμήρια είναι μαχητά είναι προφανώς φαινάκι, αφενός διότι η προσβολή τους διοικητικά και δικονομικά έχει αποδειχθεί αλυσιτελής, και αφετέρου διότι λόγω του ότι αφορά μόνο σε περιπτώσεις εγκυμοσύνης, ασθένειας και στρατιωτικής θητείας είναι καταφανώς όμως άδικο. Πληροφορήθηκα ότι στο νομοσχέδιο που κατατέθηκε στη διαβούλευση μάλλον έχει μπει και ότι θα εξαιρούνται από τα τεκμήρια οι ελεύθεροι επαγγελματίες οι οποίοι είναι σε περιοχές που έχουν γίνει ολικές καταστροφές από φυσικά φαινόμενα. Το τεκμήριο αυτό είναι καταφανώς άδικο, δεδομένου ότι καταλαμβάνει. Ακούστε τα νούμερα, έχουν ενδιαφέρον ειδικά για το δικηγορικό σώμα. 12.977 δικηγόροι έχουν μεταφέρει την επαγγελματική τους έδρα στο σπίτι τους, καθώς θα δυνατούν να καλύψουν τα έξοδα του δικηγορικού γραφείου. Το 33% του δικηγορικού σώματος που έχει υπαχθεί σε ρύθμιση οφειλών, καθώς θα δυνατεί να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του, ενώ άγνωστος ακόμα παραμένει ο αριθμός εκείνων που έχουν απολέσει τις ρυθμίσεις. Αφορά τις νέες μητέρες που εργάζονται περιστασιακά, δίδοντας βάρος στην ανατροφή των τέκνων τους, και στους νέους δικηγόρους οι οποίοι θα αντιμετωπίσουν πρόβλημα, οι οποίοι κάνουν μεταπτυχιακές σπουδές ή προετοιμάζονται για τις εξετάσεις εισαγωγής στο δικαστικό σώμα και δεν εργάζονται, τους επιστήμονες που έχουν άλλες πηγές εισοδημάτων, π.χ. από ακίνητη περιουσία, χωρίς να εργάζονται και διατηρούν την ιδιότητα για να έχουν κοινωνική ασφάλιση και υγειονομική περίθαλψη.
Ενδεικτικά θα μιλήσω για το δικηγορικό σώμα. Στην περίπτωση των δικηγόρων, η κυβέρνηση αγνοεί επιδεικτικά το γεγονός ότι οι δικηγόροι είναι η μόνη κατηγορία ελευθερών επαγγελματιών που προκαταβάλει φόρο, ασφαλιστικές εισφορές και ΦΠΑ μέσω των γραμματείων προείσπραξης. Ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι για το έτος 2022 οι δικηγόροι προκατέβαλαν ποσό 30 εκατομμύρια ευρώ για φόρο, 42 εκατομμύρια ευρώ για ασφαλιστικές εισφορές και 48 εκατομμύρια ευρώ για αναλογούντα ΦΠΑ για τις δικηγορικές υπηρεσίες που παρήχαν μέσω των γραμματείων προείσπραξης. Ταυτόχρονα δε, την ίδια στιγμή η κυβέρνηση που επέρεται ότι η πάταξη φοροδιαφυγής θα επιτευχθεί με τις έμεσες τεχνικές ελέγχου και άλλα μέσα ηλεκτρονικής παρακολούθησης των εισοδημάτων, μας διαφημίζουν συνέχεια στα κανάλια του My Data, την αυτόματη σύνδεση ταμειακών μηχανών του Υπουργείου Δικαιοσύνης, τα POS κτλ. Ομολογεί με τη θέσπιση αυτών των τεκμηρίων η κυβέρνηση την πλήρη αποτυχία των μέτρων αυτών, καθώς επιλέγει να επιστρέψει στα ξεπερασμένα άδικα και ισοπεδωτικά μέτρα των τεκμηρίων που ανήκουν σε περασμένες δεκαετίες. Μάλιστα, το νέο τεκμαρτό εισόδημα έρχεται να προσθεθεί σε άλλα δύο είδη υφιστάμενα τεκμήρια: τα τεκμήρια διαβίωσης και το τέλος επιτιδεύματος. Η σωρευτική εφαρμογή τριών τεκμηρίων έχει ως αποτέλεσμα η φορολόγηση να μην έχει πλέον καμιά απολύτως σχέση με τη φοροδοτική ικανότητα κατά παράβαση βασικής συνταγματικής επιταγής. Είναι πια φανερό ότι μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωρά, και αυτό δεν μπορεί να γίνει ανεκτό σε ένα σύγχρονο κράτος δικαίου. Κάποιοι προφανώς ζήλεψαν τη δόξα Κατρούγκαλου, τον οποίο σκεώς λιδωρούσαν προεκλογικά και πορεύονταν πλάι με το κίνημα της γραβάτας στις μεγάλες κινητοποιήσεις το 2016, χτυπώντας μας την πλάτη. Αυτή ήταν η θέση, θέση του Δικηγορικού Συλλόγου Καλαμάτας. Το πρόβλημα είναι πολύ μεγάλο, όπως το αντιλαμβάνεστε. Θα δώσω το λόγο σε ειδικούς στα θέματα αυτά. Θα αρχίσω από τον κύριο Κραγιώτη, που είναι ο πλέον ειδικός ως οικονομολόγος, να μας εξηγήσει το πρόβλημα που ακριβώς θα υπάρξει, και υπενθυμίζω σε όλους τους φορείς και σε όλους τους συναδέλφους εδώ στην Καλαμάτα ότι στις 22 του μηνός έχει προγραμματιστεί πανελλαδικό συλλαλητήριο έξω από το Υπουργείο Οικονομικών, στο οποίο θα μετάσχει ο Δικηγορικός Σύλλογος Καλαμάτας και θα διαθέσει πούλμεν για αυτή τη μετάβαση των δικηγόρων στο συλλαλητήριο. Αυτό που φοβούνται είναι η φωνή μας. Το μόνο όπλο που έχουμε είναι η φωνή μας, και μόνο τότε θα σκεφτούν το πολιτικό κόστος που ενδέχεται να αντιμετωπίσουν. Κύριε Κραγιώτη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, τον κύριο Μαργέλη, για την πρωτοβουλία που είχε, και πάντα σε θέματα που αφορούν επαγγελματίες παίρνει πρωτοβουλίες ο Κώστας, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, και να ευχαριστήσω και όλους τους φορείς που παρευρίσκονται. Για να είμαστε ειλικρινείς, ευνηδιαστήκαμε όλοι. Τα 2 τελευταία χρόνια δεχόμαστε ένα, μπορώ να πω, πόλεμο επαγγελματίες για να κάνουμε ψηφιακή μετάβαση. Τη στιγμή που ξέρουμε όλοι ότι οι άνθρωποι που είναι πάνω από 50, 55, 60 χρονών υπάρχει τεράστιος ηλεκτρονικός αναλφαβητισμός. Μας ζητάνε λοιπόν από το Υπουργείο να κάνουμε μια My Data, να κάνουμε διασύνδεση των POS με τις ταμειακές μηχανές. Έχουμε αύξηση του προστίμου για χρήση μετρητών σε συναλλαγές. Έχουμε καταβολή της πλειονότητας των υποδημάτων με χρεωστικές κάρτες. Έχουμε ρύθμιση της αγοράς των βραχυχρόνιων μισθώσεων που έρχεται τώρα. Διακοπή της συνεργασίας των εταιριών εμπορίας καυσίμου με λαθρεμπόριο κτλ. Έχουμε ηλεκτρονικό πελατολόγιο που θα έρθει από τον καινούργιο χρόνο, και το ηλεκτρονικό πελατολόγιο θα αφορά και δικηγόρους, πρόεδρε. Έχουμε τόσες ηλεκτρονικές συναλλαγές που έρχονται, που με λίγα λόγια, όπως είπες και εσύ, πρόεδρε, αυτό δείχνει αποτυχία του συστήματος. Δηλαδή, ενώ μας λένε ότι όλα θα γίνουν ηλεκτρονικά, άρα λοιπόν και με τις έμεσες τεχνικές ελέγχου θα μπορούν να συλλάβουν τη φορολογητέα ύλη, ξαφνικά έρχονται και επανερχόμαστε στο νόμο 2214 του 1994 που εφαρμόστηκε επί Αντρέα Παπανδρέου, Υπουργείας Αλέκου Παπαδόπουλου, που μπορώ να πω ότι ο νόμος αυτός ήταν πολύ καλύτερος από το σημερινό. Δηλαδή, ο νόμος αυτός, Χατζηδάκη, που πρόκειται να έρθει, τσουβαλοποιεί τα πάντα. Και όπως είπε ο πρόεδρος, μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωρά. Και θα γίνω πιο αναλυτικός. Μπορούμε, παραδείγματος χάρη, να συγκρίνουμε ένα καφενείο που αυτή τη στιγμή είναι στους Γαργαλιάνους και είναι 30 τετραγωνικά και θα του χρεώσει ένα εισόδημα γύρω στα 15.000 αν έχει τριετίες, με ένα καφενείο που είναι στο Κολονάκι και μπορεί να είναι 300 τετραγωνικά. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε και λέμε το εξής. Αυτός ο άνθρωπος που είναι στους Γαργαλιάνους και αυτή τη στιγμή κάνει λειτουργήμα, γιατί αν πάμε τώρα αυτή τη στιγμή στους Γαργαλιάνους, άντε να δούμε 2-3 ανθρώπους να πίνουν καφέ, γιατί οι άλλοι έχουν πάει για ελιές. Ενώ στο Κολονάκι αυτός ο άνθρωπος εξυπηρετεί, μπορώ να πω, και εκατομμύρια κόσμο. Μήπως όμως. Δεν κατάλαβα. Μπράβο.
Μήπως όμως και αυτός που είναι στο Κολονάκι έχουν σκεφτεί τις απώλειες που έχουν και θα πει, αφού είναι ανοιχτό το εισόδημα τα 15.000, γιατί να μην δηλώσω εγώ 15.000 και να δηλώσω 50. Θεωρούμε λοιπόν ότι είναι άδικο το νέο φορολογικό νομοσχέδιο που θέλει να ψηφίσει η κυβέρνηση. Πιστεύουμε ότι οπωσδήποτε έπρεπε να υπάρχει γεωγραφικός προσδιορισμός. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή να συγκριθεί ένας δικηγόρος που είναι στην Καλαμάτα, που αυτή τη στιγμή έχει έδρα το σπίτι του και εμείς βλέπουμε πολύ καλά σαν λογιστές, ή ένας μηχανικός ή ένας δικαστικός επιμελητής που είστε εδώ, παιδιά. Δεν μπορεί να συγκριθεί αυτός ο επαγγελματίας με έναν των Αθηνών. Ξέρουμε πολύ καλά ότι το 87% του προϋπολογισμού βγαίνει από την Αθήνα και από τη Θεσσαλονίκη. Και εμείς εδώ στην επαρχία παλεύουμε για την καθημερινότητα, παλεύουμε για το μεροκάματο. Αν είναι δυνατόν δηλαδή να θεωρούμαστε ότι βγάζουμε τα ίδια χρήματα με τους Αθηναίους ή με τους Θεσσαλονικείς. Το θεωρούμε πέρα για πέρα άδικο. Θεωρούμε λοιπόν ότι η κυβέρνηση θα πρέπει να έρθει πρώτα σε διαβούλευση με όλους τους παραγωγικούς φορείς, να το πάρει πίσω το νομοσχέδιο και μετά να το θέσει σε διαβούλευση. Άρα λοιπόν θα έπρεπε να μας καλέσει. Βέβαια το κλίμα το καλλιέργησαν πολύ ωραία, γιατί πήγαν από το καλοκαίρι και λένε 3,8 εκατομμύρια φορολογούμενοι δηλώνουν εισόδημα μέχρι 10.000. Εγώ δεν θα διαφωνήσω. Θα πω ότι η φοροδιαφυγή και η παραοικονομία αποτελούν τις δύο πιο σκληρές μορφές ατέμετου ανταγωνισμού. Όμως είναι έτσι? Μήπως τσουβαλιάζουμε τα πάντα εδώ? Μήπως ερχόμαστε δηλαδή να πούμε ότι ο δικηγόρος της Καλαμάτας, ο οποίος έχει έδρα το σπίτι του, ο οποίος ο άνθρωπος, ας πούμε, με το ζόρι μπορεί να κάνει 3-4 παραστάσεις το χρόνο, μπορεί να βγάζει, ας πούμε, αυτός ο άνθρωπος που μπορεί να έχει, ας πούμε, και 10 χρόνια προϋπηρεσία και 12 βγάζει τα ίδια χρήματα με τον δικηγόρο που μπορεί να είναι πάνω στον Άριο Πάγο? Αν είναι δυνατόν? Θεωρώ ότι είναι άδικο. Και εκτός αυτού, όπως είπα και πάλι, βάζουμε σαν τεκμήριο τις αμοιβές προσωπικού. Οι αμοιβές προσωπικού, ξέρουμε λογιστικά ότι αυτές δίνουν ακαθάριστα έσοδα, δεν δίνουν κέρδη. Ερχόμαστε λοιπόν και λέμε για τις άλλες επιχειρήσεις, εκτός δηλαδή δικηγόρων κτλ., που και εσείς μπορεί να έχετε προσωπικό. Μια επιχείρηση λοιπόν που έχει προσωπικό τιμωρείται γιατί έχει προσωπικό. Μήπως εδώ δημιουργήσουμε θέμα και αρχίσουμε τις απολύσεις? Τι εννοώ? Ξέρετε πολύ καλά ότι οι παράμετροι για το φορολογικό νομοσχέδιο είναι εξής. Ξεκινάμε λοιπόν και λέμε 10.920, 14 μισθοί επί 780. Και λέμε, πού είναι οι 14 μισθοί στους ελεύθερους επαγγελματίες? Πότε είχαν δώρα ελεύθεροι επαγγελματίες? Και γιατί 780 ρε παιδιά? 671 παίρνουν καθαρά οι υπάλληλοι. Άρα λοιπόν το 780 πού το βρήκαμε? Έτσι αυθαίρετα το βρήκαμε και το κάναμε 10.920. Λέμε τριετίες. Τριετίες, πάμε με τις τριετίες, φτάνουμε στα 14.200. Και μετά ερχόμαστε και λέμε, ο μέσος όρος του ΚΑΔ που με ρωτήσατε προηγουμένως στη μηχανική, το ξέρουμε? Όχι. Το ξέρουμε? Όχι. Άρα λοιπόν θα προκύψει μετά. Όταν λοιπόν θα λάβουν υπόψη τους όλα τα δεδομένα από όλες τις φορολογικές δηλώσεις, θα πούνε μέσος όρος στον ΚΑΔ. Άρα λοιπόν εδώ, μήπως σου δίνει ένα κίνητρο να μην αυξήσεις το τζίρο σου? Γιατί θα ξέρεις τι μέσο όρο τζίρο έχεις. Αν λοιπόν κάποιος επαγγελματίας έχει παραπάνω από το μέσο όρο, τότε λοιπόν θα τιμωρείται και θα έχει προσάυξηση 35, 70 και ούτε το καθεξής. Δηλαδή, δεν είναι το 1920 που περνάνε. Να ξέρετε ότι πάρα πολλοί επαγγελματίες θα φτάσουν στους 50.000. Εγώ, παραδείγματος χάρη, σε παράδειγμα που έχω κάνει στα δικά μου, φτάνω στους 50.000. Γιατί έχω προσωπικό. Και εκτός αυτού, όπως είπα και για το προσωπικό, έχει προσωπικό μια επιχείρηση. Μήπως τώρα δημιουργήσουμε το αντίθετο πρόβλημα και έρθει ο κάθε επαγγελματίας και θα πει, γιατί ρε παιδιά να έχω προσωπικό? Από τη στιγμή που μου βάζεις το 10% του προσωπικού σαν τεκμήριο, πρέπει να έχω προσωπικό? Και λέμε και το εξής. Λέει η κυβέρνηση ότι από αυτό θα εισρεύσουν στα δημόσια ταμεία 608 εκατομμύρια. Μήπως είναι πολύ κακό για το τίποτα? Μήπως, αν και δεν πρέπει να κάνω προτάσεις, πρέπει να πάμε στο ανάποδο και να πούμε, ρε παιδιά, θα πιάσουμε 608 εκατομμύρια. Μήπως κάποιους επαγγελματίες που έχουν κάποια χρόνια πρέπει να τους κόψουμε από τα κοινωνικά επιδόματα, που εδώ μπορώ να πω ότι έχουν δίκιο. Δεν μπορεί τώρα, παραδείγματος χάρη, ένας ελεύθερος επαγγελματίας που έχει 10 και 12 χρόνια προϋπηρεσίας να παίρνει κοινωνικά επιδόματα, τα οποία τα στερεί από ένα μισθωτό. Ήδη φέτος βάλανε κόφτη στο επίδομα θέρμανσης και λένε ότι αν έχεις τζίρο πάνω από 80.000 ευρώ, τότε λοιπόν δεν τα παίρνεις στο επίδομα θέρμανσης. Και έρχομαι εγώ και λέω, σωστό. Δεν μπορείς να πιάσεις τον έμπορο από τις αγορές? Πού είναι ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, κύριος Εγγλέζος? Εδώ. Πρόεδρε, έχεις αγορές κάθε χρόνο. Έχεις αγορές 200.000. Δεν μπορεί να σου βάλει ένα συντελεστή και να σου πει, εφόσον έχεις κάποια χρόνια, δεν μιλάμε για την πενταετία, να σου πει ότι με βάση τις αγορές που έχεις πραγματοποιήσει ένα τζίρο το ελάχιστο.
και να σου βγάλει το κέρδος. Πιστεύω άνετα. Αυτό δεν γίνεται χρόνια, Γίνεται χρόνια. Έτσι. Και δεν μπορείς να παρουσιάζεις πέραν από 2-3 χρόνια συνέχεια συνέχεια. Ακριβώς. Δεν μπορείς, παραδείγματος χάρη, το δικηγόρο να τον πιάσεις από τις παραστάσεις. Δεν μπορείς, εφόσον θα εφαρμόσεις τώρα το ηλεκτρονικό πελατολόγιο, το γιατρό, το δικηγόρο, το συνεργείο αυτοκινήτων, το κέντρο αισθητικής, να τον πιάσεις από εκεί. Άρα μας δηλώνεις ότι υπάρχει αδυναμία του συστήματος. Αυτό μας δηλώνεις. Έτσι δεν είναι? Εφόσον λοιπόν λες ηλεκτρονικό πελατολόγιο, τώρα τι το θέλουμε το ηλεκτρονικό πελατολόγιο? Μήπως θέλουμε να έχουμε ομήρους τους εκάστοτε επαγγελματίες και να τους έχουμε παραβάσεις? Εκτός αυτού, και αυτό που πέρασε τώρα, που δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι πολύ, είναι άνοιξε μια πλατφόρμα καταγγελιών, Πρόεδρε. Όταν γίνεται μια καταγγελία. Επίσημα ρουφιέγγι, ανώνυμες. 136.000. Μάλιστα. Ναι. Ορίστε. Όταν γίνεται μια καταγγελία. Περίπου στη μέση επώνυμες και οι μισές ανώνυμες. Για 12 χρόνια ο εκάστοτε επαγγελματίας θα είναι ύποπτος φοροδιαφυγής. Γιατί δεν προλαβαίνει να σε ελέγξουμε αμέσως, αλλά μπορεί να σε ελέγξουμε στη δεκαετία. Το έχουμε σκεφτεί αυτό. Δηλαδή, θέλουν τους επαγγελματίες να μας έχουν ομήρους ανά πάσα στιγμή, να μας ελέγχουν ανά πάσα στιγμή, μα έχουν τη δυνατότητα να μας ελέγχουν. Αλλά γιατί μας τα βάζουν όλα αυτά? Γιατί μας ζητάνε να κάνουμε τόσα πολλά πράγματα? Οι λογιστές έχουν μουρλαθεί. Δεν προλαβαίνουμε. My data, ηλεκτρονικά τιμολόγια, διασύνδεση, POS, ηλεκτρονικούς μηχανισμούς, κατάργηση των μετρητών, πρόστιμα από εδώ, πρόστιμα από εκεί. Γιατί το κάνουν όλο αυτό? Τι θέλουν να μας πούνε δηλαδή? Πάντως, εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν θέλω να καταχραστώ τον χρόνο, γιατί όλοι πρέπει να μιλήσουμε. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή αυτό το νομοσχέδιο είναι άδικο, πρέπει να πάρθει πίσω, οπωσδήποτε, να έρθει σε διαβούλευση με τους παραγωγικούς φορείς, με τα επιμελητήρια, με τους δικηγόρους, με τους μηχανικούς, με όλους τους φορείς, και στη συνέχεια μετά να πάει για διαβούλευση. Γιατί η πρόθεση της κυβέρνησης μάλιστα είναι να το εφαρμόσει από τώρα. Και μάλιστα μας δίνουν ως τυράκι τη μείωση, λέει, το τέλος του επιτιδέματος. Αυτό κι αν είναι κουφό. Τη στιγμή που είχε υποσχεθεί η κυβέρνηση, η προηγούμενη κυβέρνηση να το καταργήσει, μιλάμε για ένα αναχρονιστικό νόμο μνημονιακό, το 3986 του 2011, που έπρεπε να καταργηθεί τουλάχιστον 6 χρόνια πίσω, και έρχονται τώρα και μας λένε ότι αν τυχόν δηλώσεις παραπάνω θα έχεις μια μείωση στο τέλος του επιτιδέματος 50%. Αλλιώς θα έχει 25%. Για ένα τέλος επιτιδέματος που έπρεπε να έχει καταργηθεί εδώ και 6 χρόνια. Το οποίο στην ουσία, εάν προσλάβεις προσωπικό για 3 μήνες, καταργείται αυτόματα. Από πέρυσι άρχισε αυτό. Όποιος επαγγελματίας προσλαμβάνει προσωπικό δεν πληρώνει τέλος επιτιδέματος. Άρα λοιπόν έχουν σκεφτεί τις παρενέργειες που μπορεί να έχει, τις απώλειες που μπορεί να έχει από θέσεις προσωπικού, από το ΕΦΚΑ, που θα έχει απώλειες, από τις επιχειρήσεις που θα κλείσουν, και εκτός αυτού λέει εκτός οι εταιρείες. Εφόσον λοιπόν λέει εκτός οι εταιρείες, τι θα γίνει? Θα τρέξουν όλοι να κάνουν εταιρείες? Βέβαια, σε πολλές περιπτώσεις δεν συμφέρει. Γιατί μια εταιρεία για να την κάνεις, επειδή φορολογείται με 22%, πρέπει να έχεις κέρδη τουλάχιστον από 35.000 και πάνω. Αλλιώς δεν σε συμφέρει. Αλλά όπως είπα και πάλι, βάζουμε στο ίδιο τσουβάλι όλους. Τα καίμε όλα μαζί, και ξερά και χλωρά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να πάρει το λόγο κάποιος άλλος. Άκουσα μια ανάλυση πολύ καλή και από τον πρόεδρο τον κύριο Μαργέλη και από τον αντιπρόεδρο τον κύριο Κρανιώτη. Εγώ δεν θα μακρηγορήσω. Θα ήθελα να τονίσω και να πω μόνο ότι αυτή η διαμαρτυρία που έχουμε αυτή τη στιγμή απέναντι από το φορολογικό νομοσχέδιο που θέλει να καταθέσει η κυβέρνηση, δεν είναι ότι επειδή θέλουμε να είμαστε φοροφυγάδες. Είναι παραπλανητικό αυτό που λέγεται, εντελώς παραπλανητικό. Δεν είναι όλοι οι συνάδελφοι φοροφυγάδες. Βεβαίως αναγνωρίζουμε ότι υπάρχει φοροδιαφυγή και ότι θα πρέπει να γίνει βελτίωση όλου του φορολογικού νομοσχεδίου και όχι μόνο πάνω σε αυτό το κομμάτι. Ζητάμε χρόνια ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα για όλους τους ανθρώπους που πληρώνουν, που είναι υποχρεωμένοι να καταβάλουν φόρους στο ελληνικό δημόσιο. Να πω για τους επαγγελματίες, για τους ελεύθερους επαγγελματίες και τους επιχειρηματίες. Είμαστε στο αφορολόγητο, 0 αφορολόγητο. Αν είναι δυνατόν, ποιος νους χωράει αυτό το καθεστώς ότι ο επαγγελματίας δεν έχει έξοδα για να ζήσει η οικογένειά του ή ο ίδιος? Να μην το αναγνωρίζει η οποιαδήποτε κυβέρνηση. Εμείς ζητάμε να γίνει μια διαβούλευση με όλους τους εμπλεκομένους φορείς, όλους τους κοινωνικούς εταίρους, και να καταλήξουμε σε ένα φορολογικό νομοσχέδιο σταθερό. Εδώ και χρόνια παρακολουθούμε, κάθε 2 χρόνια αλλάζουμε φορολογικό νόμο. Είναι εντελώς απαράδεκτο το 2023 που ζούμε με τόσα ηλεκτρονικά συστήματα που έχουμε, με τόσα μέσα που μπορούμε να επικοινωνούμε και να μπορούμε να ελέγχουμε οποιοσδήποτε, το κράτος, το δημόσιο, εμάς τους επιχειρηματίες,
να μην έχουμε ένα σταθερό φορολογικό νομοσχέδιο. Νόμο. Να μην ξέρουμε τι πληρώνουμε. Αυτό το φορολογικό νομοσχέδιο θα οδηγήσει απολύσεις, πιστεύω, εργαζομένων από επιχειρήσεις. Θα κάνουν διακοπή εργασίας αρκετοί συνάδελφοι στις εφορίες. Ξέρουμε ότι δουλεύουν μαύρα αρκετοί. Το ξέρουμε. Έχουμε καταθέσει και εμείς τις απόψεις μας. Και έχουμε κάνει και τις προτάσεις μας για να μπορέσει να σταματήσει αυτό το φαινόμενο. Αλλά αυτό, εγώ θεωρώ, με το νομοσχέδιο αυτό θα μεγαλώσει, θα διευρυνθεί και δεν θα μαζευτεί η κατάσταση. Αύριο έχουμε στην Ομοσπονδία μας μια διευρυμένη Γενική Συνέλευση να αποφασίσουμε. Θα παρευρεθούμε στις κινητοποιήσεις 22 Νοεμβρίου που είπε και ο Πρόεδρος την άλλη Τετάρτη. Πιστεύω θα είμαστε όλοι μαζί σε αυτόν τον αγώνα που δίνουμε. Αυτά ήθελα να πω. Εγώ θα καλέσω τους συναδέλφους αύριο να παρευρεθούν στην Γενική Συνέλευση και όλους τους υπόλοιπους συναδέλφους στις 22 του Νοέμβρη, την Τετάρτη, που θα ανακοινώσουμε με ποιο τρόπο θα κάνουμε τις κινητοποιήσεις. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας και από μένα. Δεν θα μακρηγορήσω, διότι οι προλαλήσαντες και ειδικά ο Αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου εξέθεσε το πρόβλημα το οποίο παρουσιάζεται με την κατάθεση του νέου νομοσχεδίου, τουλάχιστον στη φάση της επεξεργασίας του. Είμαστε και εμείς κάθετα αντίθετοι με ένα φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο μας γυρίζει δεκαετίες πίσω, τη στιγμή κατά την οποία οι ηλεκτρονικοί φορολογικοί μηχανισμοί είναι σε εξέλιξη, και όσο αφορά ειδικά το στεγασμένο εμπόριο, στο οποίο εμείς ανήκουμε και τουλάχιστον εγώ εκπροσωπώ, έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο ώστε να έχει μειωθεί η φοροδιαφυγή σε μεγάλο ποσοστό. Ένα παράδειγμα αυτού είναι ότι με τον νόμο, αν θυμάμαι καλά, 4876 του 2021, οι αποδείξεις του στεγασμένου λιανικού εμπορίου είναι εκτός επικινδυνότητος και γι' αυτό και δεν εκπίπτουν ως προς τα μπόνους στο φορολογικό μας εισόδημα. Τώρα, το κράτος, και δεν θα αναφερθώ σε κυβερνήσεις, ενώ το κράτος, το οποίο έχει και την διοίκηση, μπορεί να βρει εκείνους τους μηχανισμούς χωρίς να δημιουργεί αυτές τις ανισότητες, και μια βασική λέξη είναι το οριζόντιο. Δεν ισχύει το οριζόντιο. Ο κύριος Κρανιώτης το ανέλησε πάρα πολύ ωραία. Δεν μπορεί να μπούμε όλοι στο ίδιο καλάθι, δεν μπορούμε να πληρώνουμε όλοι τους ίδιους φόρους. Υπάρχει στο Σύνταγμα, ο καθένας είναι ανάλογα με τη φοροδοτική του ικανότητα, και δεν κάνεις καταστολή της φοροδιαφύγης αν δεν μειώσεις τους φόρους. Οι φόροι πρέπει να μειωθούν κι άλλο, βέβαια όχι σε επίπεδο που δεν θα μπορεί το κράτος να ανταποκριθεί, βεβαίως φτάνουμε σε ένα επίπεδο, αλλά έχουν δείξει τα στοιχεία ότι από την πρώτη τετραετία που μειώθηκαν σε κάποιο σημείο οι φόροι, αμέσως οι δείκτες της φοροδιαφυγής έπεσαν. Εμείς τουλάχιστον σαν λιανικό εμπόριο και σαν συνομοσπονδία της ΕΣΕ, εμείς έχουμε καλέσει τον Υπουργό να αποσύρει παντελώς αυτό το νομοσχέδιο και να δώσει την προσοχή του στα δεδομένα με τα οποία ήδη προχωράει, και εάν θα γίνουν και στοχευμένες κινήσεις μέσα από την κυβέρνηση, νομίζουμε ότι η φοροδιαφυγή θα κατασταλεί σε ένα μεγάλο βαθμό. Φοροδιαφυγή 0 δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Συμφωνούμε απόλυτα, διότι οι φόροι είναι ανταποδοτικοί, επιστρέφουν πίσω στο κράτος, αλλά τουλάχιστον με τον τρόπο που προσπαθεί η κυβέρνηση να τους περάσει, εμείς το θεωρούμε παντελώς άδικο και καλούμε την ίδια την κυβέρνηση να αποσύρει το νομοσχέδιο το οποίο μας γυρίζει χρόνια πίσω. Ευχαριστώ. Τα νέα φορολογικά μέτρα καταδεικνύουν την αδυναμία του κράτους να δημιουργήσει έναν αξιόπιστο φοροελεκτικό μηχανισμό, ώστε να μπορεί να εισπράξει τα νόμιμα και επιβαρύνει για ακόμα μια φορά κατάφορα άδικα όσους στηρούν τα νόμιμα. Ποιος μας διασφαλίζει ότι η απουσία αυτού του φοροελεκτικού μηχανισμού δεν θα αποτύχει και στα καινούργια μέτρα? Το νέο νομοσχέδιο δημιουργεί δύο ταχυτήτων επιστήμονες, αυτοί που βρίσκονται ως φυσικά πρόσωπα και όσοι λειτουργούν με εταιρική μορφή. Και βρίσκομαι εδώ εκπροσωπώντας το Σύλλογο Πολιτικών Μηχανών Μεσσηνίας, τους ελεύθερους επαγγελματίες, πολιτικούς μηχανικούς και μηχανικούς, και ενώνουμε τις φωνές μας με τους άλλους φορούς, με τους υπόλοιπους φορείς, με την πρωτοβουλία του Πρόεδρου του Δικηγορικού Συλλόγου και, όπως πολύ σωστά τα ανέπτυξε και ο Αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου, ζητώντας πάνω απ' όλα την απόσυρση του νομοσχεδίου, την διαβούλευση με όλους τους φορείς και όλους τους συλλόγους, ώστε να συζητήσουμε και από τη δική μας μεριά να αντιπαραβάλουμε τα επιχειρήματά μας για ένα δικαιότερο φορολογικό νομοσχέδιο. Σας ευχαριστώ πολύ.
εκπροσωπώ τον Οδοντιατρικό Σύλλογο Μεσσηνίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δικηγορικό Σύλλογο Καλαμάτας και τον πρόεδρο κ. Μαριέλη για τη συνάντηση αυτή με τους αφορμή του νέου φορολογικού νομοσχεδίου. Και εμείς από την πλευρά μας θεωρούμε ότι είναι άδικο αυτό το φορολογικό νομοσχέδιο. Στραγγαλίζει ακόμα περισσότερο τα ήδη μαχόμενα οδοντιατρία. Η πλειοψηφία των οδοντιατρίων είναι ιδιωτικά, όπως γνωρίζετε, και ένα τέτοιο φορολογικό νομοσχέδιο έρχεται ακόμα περισσότερο να μειώσει τα έσοδα των συναδέλφων. Θα πρέπει σε αυτό το σημείο να πούμε ότι το νέο φορολογικό νομοσχέδιο βέβαια έχει σκοπό να αυξήσει τα έσοδα, και ένα από τα πάγια αιτήματα του οδοντιατρικού κλάδου είναι το γεγονός ότι εφόσον θέλουν να αυξήσουν τα έσοδα του κράτους, γιατί δεν παρέχουν οδοντιατρική περίθαλψη στους οδοντιάτρους, στους πολίτες, στους ασθενείς μας. Δεν υπάρχει επίσης μέριμνα σε αυτό το νομοσχέδιο όσον αφορά συναδέλφους οι οποίοι δεν είναι καρκινοπαθείς, μπορεί να είναι με προβλήματα υγείας, να μην λειτουργούν το οδοντιατρίο τους καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Δεν υπάρχει για αυτούς λοιπόν τους οδοντιάτρους κάποια μέριμνα. Οπότε ουσιαστικά ζητούμε και εμείς εκ μέρους του οδοντιατρικού κόσμου, συμμετέχουμε στις 22 Νοεμβρίου στην πανελλαδική απεργία η οποία έχει προκηρυχθεί, μάχημα, και στο συλλαλητήριο, και ζητάμε την απόσυρση του νομοσχεδίου αυτού, γιατί θεωρούμε ότι είναι άδικο και από την πλευρά τη δικιά μας. Σαν Γενικός Γραμματέας εκπροσωπώ το Σύλλογο Δικαστικών Εφετείων Ναυπλίου και Καλαμάτας. Είμαι γραμματέας και ευχαριστούμε τον Πρόεδρο για την πρόσκληση. Έχει και τις ευχαριστίες του Προέδρου του Συλλόγου, του κ. Γεωργίου Μπουρίκα. Μας κάλυψαν οι προλαλήσαντες. Είναι ένα νομοσχέδιο που τα τσουβαλιάζει όλα. Και ο κλάδος των δικαστικών επιμελητών έχει πάρει απόφαση για αντιδράσεις κεντρικά, και η Ομοσπονδία Δικαστικών Επιμελητών και οι σύλλογοι κατά τόπους με τα συμβούλια τους. Ως πρώτη αντίδραση, οι δικαστικοί επιμελητές δεν θα παρέσχουν υπηρεσίες για τη νομική βοήθεια. Το νόμο που οι δικαστικοί επιμελητές παρέχουν υπηρεσία νομική βοήθεια για πολίτες για χαμηλά εισοδήματα. Έπειτα συνέχεια οι κινητοποιήσεις θα συνεχιστούν και τα συνδικαλιστικά όργανα και των δικαστικών επιμελητών θα πάρουν ανάλογες αποφάσεις. Ευχαριστώ. Ο Σύνδεσμος Εργοληπτών απορρίπτει το νομοσχέδιο. Προφανώς θα συμμετάσχουμε σε οποιοδήποτε κινητοποίηση αποφασίσουν οι φορείς. Αν και έχει καλυφθεί πλήρως από τους προηγούμενους ομιλητές, εμείς θεωρούμε ότι είναι άνισο, άστοχο, οριζόντιο, και προφανώς κάθε οριζόντιο μέτρο είναι και άδικο. Θεωρούν ότι με το νομοσχέδιο αυτό θα πιάσουν την φοροδιαφυγή. Θεωρούμε εμείς ότι η φοροδιαφυγή πιάνεται μόνο με χαμηλούς φορολογικούς συντελεστές, με σταθερό φορολογικό σύστημα που ισχύει πάντα, και προφανώς να δώσουν κίνητρα στους πολίτες ώστε να ζητούν αποδείξεις. Προσπαθούν να βγάλουν ένα τεκμαρτό φορολογικό εισόδημα συγκρίνοντάς μας με τους συνταξιούχους και τους δημοσίους υπαλλήλους. Ξεχνούν ότι εμείς φορολογούμεθα από το πρώτο ευρώ, ενώ αυτοί έχουν αφορολόγητο. Εμείς πληρώνουμε ένα κεφαλικό φόρο που άρχισε επί της κρίσης, το τέλος του επιδέματος, το οποίο συνεχίζει και το πληρώνουμε. Έχουμε όλα τα τεκμήρια διαβίωσης που έχουν και οι άλλοι. Μας συγκρίνουν με τις εταιρείες. Οι εταιρείες όμως έχουν ευνοϊκότερο φορολογικό καθεστώς και δεν κοιτάνε ότι οι περισσότερες εταιρείες έχουν συνεχείς ζημιογόνες χρήσεις. Ο στόχος του νομοσχεδίου θεωρούμε ποιος είναι. Εγώ θυμάμαι την ίδια περίπτωση που ζούσαμε το 2015 και το 2016 με το νομοσχέδιο του Κατρούγκαλου για τις ασφαλιστικές εισφορές. Ουσιαστικά τι θέλουν να εξαφανίσουν τους μικρούς, έτσι, να δώσουν χώρο ακόμα στις μεγάλες εταιρείες. Αυτό
φαίνεται ακόμα περισσότερο, μια και είμαστε και μηχανικοί και ο συνάδελφος το ξέρει, με την κατάργηση της εκτός εδίου δόμησης. Ουσιαστικά τι γίνεται εκεί? Παίρνουν την περιουσία του κόσμου, γιατί κάτω από 4 στρέμματα δεν θα μπορούν να οικοδομήσουν, έτσι, και τους αναγκάζουν πλέον να τους πουλήσουν σε εξεφιεστικές τιμές στις μεγάλες εταιρείες, οι οποίες θα μπορέσουν να φτιάξουν ξενοδοχεία κλπ. Η υποκρισία του κράτους, έτσι, το οποίο προφανώς πρώτης των εκλογών δεν μας μίλησε για αύξηση της φορολογίας, μας μίλησε για μείωση της φορολογίας, έτσι, είναι ότι τα 600 εκατομμύρια που προσπαθούν να βγάλουν μπορούμε να τα βγάλουμε πολύ εύκολα. Αν έχετε υπόψη σας, έβγαλε το ελεκτικό συνέδριο ένα πόρισμα, το οποίο είναι κόλαφος για τη λειτουργία του κράτους, το οποίο την διετία 2021-2022 είπε ότι 4,5 δις έγιναν με απευθείας αναθέσεις, είτε σε προμήθειες είτε σε έργα. Δηλαδή το 84 περίπου 85% έχει γίνει απευθείας ανάθεση. Απευθείας ανάθεση σημαίνει χωρίς διαγωνισμό, χωρίς ανταγωνισμό και χωρίς έκπτωση. Μία στοιχειώδη έκπτωση 15% να πάρεις τα 4,5 δις, έχεις ξεπεράσει τα 600 εκατομμύρια. Άρα ουσιαστικά θεωρώ ότι είναι ένας διωγμός της μεσαίας τάξης και των μικρών επαγγελματιών. Νομίζω ότι τα έχετε εξαντλήσει όλα. Επαναλαμβάνω ότι απορρίπτουμε το νομοσχέδιο και θα συμμετάσχουμε σε όλες τις κινητοποίησεις και προφανώς οι κυβερνώντες θα βρουν τη μεσαία τάξη απέναντί τους. Έτσι. Δεν ξέρω τι έχει υποθεί μέχρι τώρα, αλλά αυτό το νομοσχέδιο, δεν ξέρω, αβάσιμο μάλλον είναι. Δεν μπορεί να επιβιώσουν, ειδικά οι νέοι επαγγελματίες. Εσείς οι δικηγόροι και κάποιες άλλες ειδικότητες έχουν μονούς δρόμους. Εμείς σαν υγεία έχουμε διπλούς δρόμους, έχουμε τους γιατρούς του δημοσίου, του ΕΣΥ, οι οποίοι και αυτοί πλήττονται βέβαια με άλλους τρόπους, και τους ιδιώτες. Οι ιδιώτες δεν μπορούν να επιβιώσουν με αυτό το νομοσχέδιο και το πρόβλημα είναι για τους νέους συναδέλφους. Γιατί οι νέοι συνάδελφοι χρειάζονται τεράστιες επενδύσεις για να μπορέσουν να στήσουν ένα ιδιωτικό ιατρείο και να υποστηρίξουν την πρωτοβάθμια υγεία, η οποία πρωτοβάθμια υγεία είναι υποχρέωση του κράτους. Άρα, επομένως, αντί να τους διαφυλάξει, που στάθηκαν στην πανδημία, μάλλον τους κατατρέχει. Εγώ νομίζω ότι αυτοί που το σκέφτηκαν και το τοποθέτησαν έτσι δεν πρέπει να έχουν γνώση της ελληνικής πραγματικότητας. Δεν ξέρω αν έχουν δουλέψει ποτέ σε ελεύθερο επάγγελμα, αλλά μάλλον δεν ξέρουν τι θα πει ελεύθερο επάγγελμα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο.